Καλώς ήρθατε στις τηλεοπτικές σειρές, το κανάλι που μιλάει για ό,τι συμβαίνει στις αγαπημένες μας σειρές. Σήμερα μπαίνουμε για τα καλά στον κόσμο του Grand Hotel και στα επεισόδια που θα μας κρατήσουν καθυλωμένους με ένταση και συναισθηματικές αναταράξεις. Η υπόθεση παίρνει φωτιά, καθώς η Κιβέλη καταφέρνει να γλιτώσει μια αναμενόμενη καταδίκη, ενώ η Αγγέλα βρίσκεται μια ανάσα πριν από το αβέβαιο μέλλον της. Μια αναμέτρηση με το θάνατο που φαντάζει πολύ πιο κοντά από όσο φανταζόμαστε. Ας δούμε όμως τι ακριβώς παίζεται. Η Κιβέλη και ο Ρήγας βρίσκονται σε έναν αγώνα δρόμου εν ώψη της δίκης που κρίνει το μέλλον της. Ο δικηγόρος της, που θα μπορούσε να γίνει το βασικό όπλο υπεράσπισης, έχει εξαφανιστεί μυστηριωδώς. Παρ' όλα αυτά, ο Ρήγας δείχνει απροσδόκητη επιμονή και προσφέρεται να αναλάβει ο ίδιος την υπεράσπισή της. Εδώ όμως μπαίνει μια παράμετρος που σφίγγει τον κόμπο. Η Κιβέλη φοβάται πώς θα αντιδράσει η Αλίκη αν μάθει γι' αυτό, αφού η σχέση τους είναι από παλιά, φορτισμένη και γεμάτη εμπόδια. Αυτό το σκηνικό εντείνει το ψυχικό βάρος και για τους δύο και μαζί ξυπνά παλιά, κρυφά συναισθήματα που είχαν καταπιεστεί. Σε μια στιγμή που κανείς δεν περίμενε, ο Ρήγας και η Κιβέλη ανταλλάσσουν ένα παθιασμένο φιλί, το οποίο, αντί να τους φέρει πιο κοντά, τους βάζει σε σκέψεις και τους γεμίζει αμηχανία. Η Κιβέλη, σοβαρή και σκεπτική, δεν διστάζει να παραδεχτεί. Δεν έπρεπε να συμβεί αυτό. Με το βλέμμα στραμμένο στη δίκη που πλησιάζει, οι σχέσεις στην οικογένεια δοκιμάζονται ξανά. Ο Ρήγας και η Αλίκη δεν καταφέρνουν να αποφύγουν τη σύγκρουση, καθώς τα πάθη και οι παλιές πληγές βγαίνουν στην επιφάνεια. Στη δίκη, ο Χρόνης προσπαθεί να πιέσει το γιατρό Ρούσο, ζητώντας του να αποκαλύψει ό,τι ξέρει για το πιστοποιητικό θανάτου. Εδώ το suspense χτυπάει κόκκινο, καθώς ο Χρόνης θεωρεί πως με αυτή την κίνηση έχει καταφέρει να παγιδεύσει την Κιβέλη. Ωστόσο, η έκπληξη που έρχεται μετά είναι ισχυρότερη από κάθε πρόβλεψη. Η Κιβέλη, έχοντας βάλει βαθιά το χέρι στην τσέπη, πληρώνει αδρά το γιατρό και τον αναγκάζει να καταθέσει ψευδή στοιχεία. Ο Ρούσος αναφέρει στο δικαστήριο ότι η Αγγέλα Ψαριανού είναι αυτή που τον πλήρωσε για να υπογράψει το πλαστό πιστοποιητικό θανάτου του Γαζή. Η είδηση αυτή πέφτει σαν βόμβα. Αμέσως, η Αλίκη και ο Πέτρος ενημερώνουν την Αγγέλα πως ο γιατρός κατέθεσε ψέματα και πως η αστυνομία έχει ήδη ξεκινήσει διαδικασίες για τη σύλληψή της. Η Αλίκη, με απόλυτη αποφασιστικότητα, της λέει «Δεν έχουμε χρόνο. Πρέπει να φύγεις από το ξενοδοχείο όσο είναι καιρός». Όμως η Αγγέλα δεν πτωείται. Αρνείται να εγκαταλείψει το μέρος που ξέρει, λέγοντας «Δεν έχω πουθενά να πάω. Είμαι αθώα και δεν έχω να φοβηθώ τίποτα». Ο Πέτρος, από την άλλη, βάζει όλη του την ενέργεια για να σώσει την Αγγέλα από την επερχόμενη καταδίκη, αποφασισμένος να κάνει τα πάντα για αυτήν. Αυτή η σειρά από γεγονότα δεν αφήνει κανέναν ασυγκίνητο. Η ένταση ανεβαίνει στα ύψη, οι σχέσεις δοκιμάζονται και τα μυστικά ξεπηδούν από κάθε γωνιά του ξενοδοχείου. Όλα αυτά δημιουργούν ένα μείγμα πάθους, φόβου και αγωνίας που δύσκολα το αφήνεις από τα μάτια σου. Ας κάνουμε λίγο πιο βαθιά ανάλυση για τους χαρακτήρες και τα κίνητρά τους. Η Κιβέλη παίζει πλέον έναν ύπουλο αλλά δυναμικό ρόλο που δείχνει πως δεν φοβάται να πατήσει πάνω σε οποιοδήποτε εμπόδιο για να επιβιώσει. Η συνεργασία της με τον γιατρό Ρούσο, παρά το ψεύδος που υποχρεώνει να πει, αποκαλύπτει μια γυναίκα με ατσάλινη θέληση και πονηριά. Από την άλλη, η Αγγέλα μένει σταθερή στις πεποιθήσεις της, παρόλο που το παιχνίδι γύρω της γίνεται όλο και πιο σκοτεινό. Το θάρρος και η αποφασιστικότητά της να μην υποχωρήσει δείχνουν έναν χαρακτήρα που έχει αληθινό σθένος, ακόμα και όταν όλα μοιάζουν να γκρεμίζονται. Και μην ξεχνάμε τον Ρήγα που, με την προσφορά του να υπερασπιστεί την Κιβέλη, βάζει στην επιφάνεια όλο το παρελθόν που κρύβει μέσα του. Η στιγμή που φιλιούνται είναι καθοριστική, καθώς σηματοδοτεί την εσωτερική σύγκρουση που βιώνει ο καθένας τους ανάμεσα στο καθήκον, το συναίσθημα και τις οικογενειακές πιέσεις. Ο Ρήγας και η Αλίκη, δύο πόλοι που έρχονται σε σύγκρουση στην αυλή του ξενοδοχείου, αντικατοπτρίζουν τον σκληρό αγώνα εξουσίας και συναισθημάτων που διαδραματίζεται. Η δίκη και οι καταθέσεις θέτουν το υπόβαθρο για όσα πρόκειται να ακολουθήσουν.
ενώ η απροσδόκητη εξέλιξη με τον ψευδή μάρτυρα γιατρό δημιουργεί μια δυναμική αντιπαράθεση που μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα. Ποιος θα καταφέρει να κρατήσει το πάνω χέρι, η αλήθεια ή το ψέμα? Ποιος θα βγει αλόβητος από αυτή τη δίνη? Όπως πάντα, το Grand Hotel ξέρει να μας κρατάει σε εγρήγορση και να μας βάζει στο κέντρο μιας συναρπαστικής ιστορίας που ισορροπεί ανάμεσα στη δράση, το μυστήριο και το συναίσθημα. Η ατμόσφαιρα πυκνώνει, η ένταση χτυπά κόκκινο και οι χαρακτήρες μας καλούν να τους ακολουθήσουμε σε αυτή τη διαδρομή που κρύβει ανατροπές και σκληρές αποφάσεις. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι Τηλεοπτικές Σειρές, γιατί έχουμε ακόμα πολλά να πούμε και να αναλύσουμε για τα επόμενα επεισόδια του Grand Hotel. Σας υπόσχομαι ότι η δράση δεν θα σταματήσει εδώ, κάθε σκηνή φέρνει και μια νέα έκπληξη που θα συζητηθεί. Τα λέμε σύντομα με νέες εξελίξεις και όλα όσα θέλετε να ξέρετε για τις αγαπημένες σας σειρές. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!